Στο κλειστό γήπεδο του Ταύρου Τιμόθεος Ευγενικός για να παρακολουθήσουμε το φιλανθρωπικό αγώνα μπάσκετ εναντίον της ομάδας του Ταύρου, του Αιώλου, κόντρα σε επίλεκτους παλέμαχους καλαθοσφαιριστές για φιλανθρωπικό σκοπό για την ενίσχυση του κοινωνικού έργου του Δήμου Μοσχάτου και Ταύρου. Δίπλα μου είναι ο πρόεδρος της ομάδας του Αιώλου, ο κύριος Μιχάλης Κακομανόλης. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Έγινε μια πολύ όμορφη εκδήλωση σήμερα εδώ πέρα, στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ του Αιώλου, για φιλανθρωπικό σκοπό. Ευχαριστούμε καταρχάς τον κόσμο που ήρθε και ανταποκρίθηκε στην προσπάθειά μας. Εμείς τα τελευταία χρόνια πάντα προσπαθούμε να βοηθάμε τις ευπαθείς ομάδες, ανθρώπους που έχουν ανάγκη, σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Πρέπει όλοι να θυμόμαστε ότι ο αθλητισμός δεν είναι μόνο μέσα στις τέσσερις γραμμές του γηπέδου. Κυριότερα είναι έξω από αυτό. Διαμορφώνουμε προσωπικότητες, διαμορφώνουμε χαρακτήρες. Τα παιδιά και αυτά πρέπει να βγουν αύριο στην κοινωνία και να ξέρουν τι θα αντιμετωπίσουν και θα πρέπει να ξέρουν και πώς να τα αντιμετωπίσουν. Μέσα σε όλα λοιπόν και εμείς βάζουμε το λιθαράκι μας, ό,τι μπορεί ο καθένας από εμάς να μπορεί να βοηθήσει τους αυριανούς πολίτες. Ο κόσμος πάντως το χάρηκε από ό,τι είδαμε, απόλαυσε και θέαμα. Απόλαυσε θέαμα, ήρθαν μεγάλες προσωπικότητες. Αποδεικνύεται ότι το μπάσκετ δεν ξεχνιέται, όπως και να γίνει, όσα χρόνια και αν περάσουν. Χάρηκαν και οι ίδιοι, φαντάζομαι, χάρηκαν και οι δικοί μας οι παίκτες. Πάνω απ' όλα χάρηκε ο κόσμος. Και το κυριότερο ανταποκρίθηκε φέρνοντας όσα περισσότερα πράγματα μπορούσε. Αν θα μπορούσατε να δείτε δηλαδή τα μέρη που έχουμε βάλει τα πράγματα, είναι κάτι το απίστευτο. Δεν το περιμέναμε ούτε εμείς. Τι εύχεστε να φέρει η νέα χρονιά? Υγεία. Υγεία πάνω απ' όλα. Ευτυχία στον κόσμο και όσο το δυνατόν λιγότερα προβλήματα. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Κοντά μου ο παλέμαχος καλαθοσφαιριστής Σάκης Τζαλαλής. Καλησπέρα και σε εσάς. Ήσασταν εδώ κι εσείς για να ενισχύσετε μια προσπάθεια του Δήμου Μοσχάτου και Ταύρου για την ενίσχυση του κοινωνικού έργου του Δήμου για φιλανθρωπικό σκοπό, για ιερό σκοπό. Πώς αισθάνεστε που πήρατε μέρος σε αυτή τη γιορτή ουσιαστικά? Κοιτάξτε, αυτά που έχουμε πάρει τόσα χρόνια, εμείς σαν βετεράνοι και παλέμαχοι παίκτες, προσπαθούμε να τα δώσουμε. Για μας είναι χαρά να μετέχουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Και η υπόσχεση είναι ότι να γίνονται πολλά πράγματα τέτοια, να δημιουργούμε και να ξυπνάμε ανθρώπους και να δημιουργήσουμε όχι μόνο κοινωνικό παλαιτοπολείο, κοινωνική ανθρωπιά. Είδαμε πάντως η ομάδα ήταν πανέτοιμη, σοβαρή από την αρχή μέχρι το τέλος και έφτασε και σε εύκολη νίκη. Το παλεύουμε, παίζουμε ακόμα, δεν το ξεχνάμε. Το μπάσκετ είναι αγάπη, δεν ξεχνιέται εύκολα. Και με τα παιδιά παίξαμε ένα ωραίο αγώνα. Σας ευχαριστούμε πολύ, καλές γιορτές. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Δίπλα μου είναι η Ελληνίδα Ολυμπιονίκης Πηγή Δεβετζή. Παρευρεθήκατε σήμερα στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ του Αιώλου για έναν ιερό, για έναν φιλανθρωπικό σκοπό. Ναι, χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ και εγώ με τη σειρά μου που βοηθάω σε αυτή την εκδήλωση και εύχομαι να γίνει θεσμός και του χρόνου να έχει και περισσότερο κόσμο, να προσφέρουν περισσότερα πράγματα. Βέβαια, όχι επειδή, δεν το λέω επειδή είναι γιορτές που όλοι κάτι θα φέρουν, αλλά γενικά πρέπει να βοηθάμε ανθρώπους που έχουν την ανάγκη μας, όσο μπορούμε και αυτοί που μπορούμε. Συγχαρητήρια σε όλους αυτούς που διοργάνωσαν αυτή την εκδήλωση. Βέβαια, περιμέναμε και άλλους γνώστους ανθρώπους της Ελλάδας, τέλος πάντων, να τιμήσουν αυτή την εκδήλωση. Δεν την τιμήσανε. Εγώ και ο Ιωάννης Μελισανίδης
είμαστε σε αυτές τις εκδηλώσεις πάντα μπροστά και ειδικά όταν υπάρχουν και παιδιά και τα στηρίζουμε και νομίζω ότι καλό είναι όλοι οι αθλητές, επειδή είμαστε και πρότυπα, να κάνουμε τις θετικές μας ενέργειες όσο καλύτερα μπορούμε. Τι θα θέλατε να φέρει το 2015? Αυτό που λέω κάθε χρόνο, να φέρει υγεία πάνω απ' όλα, σε μένα, στην οικογένειά μου και σε όλο τον κόσμο, γιατί δυστυχώς επειδή όλοι μας υπάρχει ένα πλήγμα έτσι απώλειας και σε μένα και σε όλο τον κόσμο νομίζω, η υγεία είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μας. Χωρίς υγεία δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Με υγεία, αγάπη και θετική ενέργεια μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές. Να είστε καλά επίσης. Μαζί μου είναι ο παλέμαχος καλαθοσφαιριστής, ο κύριος Γιώργος Καλαφατάκης. Καλησπέρα σας. Ήσασταν απόλυτα συγκεντρωμένοι σαν ομάδα από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι το τέλος και φτάσατε και σε μια εύκολη νίκη. Κοίταξε να δεις, επειδή είναι ομάδα κανονική, δεν είναι, είναι ομάδα που είναι αίτητη και παίζει στο πρωτάθλημά της, είπαμε να έρθουμε να παίξουμε σοβαρά για να αποζημιωθεί και ο κόσμος και τα παιδιά. Και μην ξεχνάτε ότι κάθε ένας από εμάς κουβαλάει μια ιστορία. Οπότε πρέπει να είναι σοβαρός μες στο γήπεδο, ένα όνομα. Παίξαμε για να το διασκεδάσουμε χωρίς σκοπιμότητες και τέτοια, ελεύθερα. Και νομίζω ότι αυτό ήταν και το για τον κόσμο, για τα παιδιά περισσότερο, να δουν κάποιους παλιούς παίχτες, να παίζουν πώς παίζουν και όλοι αυτοί, έτσι, και να δώσουμε χαρά στον κόσμο. Ήρθατε εδώ να παίξετε και για έναν ιερό σκοπό, για έναν φιλανθρωπικό σκοπό. Πώς αισθάνεστε που ήσασταν κι εσείς μέρος αυτής της προσπάθειας? Εντάξει, το σημαντικό είναι να μην το θυμόμαστε μόνο αυτές τις μέρες. Έτσι, να μπορούμε. Όποιος έχει τη δυνατότητα να το επαναλαμβάνει συχνότερα, είναι καλό. Βέβαια, η κρίση, οι δυσκολίες των καιρών δεν μας το επιτρέπουν. Τέτοιες μέρες γιορτινές όπως είναι όμως, είναι υποχρέωση του καθενός μας, μέσα από την καρδιά του, να κάνει ό,τι είναι για τον συνάνθρωπό του. Από το κλειστό γήπεδο Ταύρου, για τον STV.gr, Ανδρέας Λεκάκης.